Για τιμητική πρόσκληση να παρουσιάσω και φέτος ένα θέμα καρδιοχειρουργικό θέμα στο Πανελλήνιο Καρδιοχειρουργικό Συνέδριο. Στην ουσία το θέμα μου αφορά τις ενδείξεις και τις αντενδείξεις ελάχιστα επεμβατικής καρδιοχειρουργικής, γιατί είναι ένα πεδίο, όπως είπε πριν και ο καθηγητής ο κ. Ηλιόπουλος, το οποίο αναπτύσσεται συνεχώς στην καρδιοχειρουργία. Καλό είναι να ξέρουμε πού ακριβώς βρισκόμαστε. Καταρχήν να πούμε τι είναι ελάχιστη επεμβατική καρδιοχειρουργική, ότι πολλοί δεν το ξέρουμε. Είναι στην ουσία επεμβάσεις που γίνονται με συμβατικό τρόπο, δηλαδή οι βαλβίδες που επιδιορθώνουμε ή αλλάζουμε ή το bypass γίνεται με τα συμβατικά αράματα. Αν θέλετε, γίνεται περίπου με τη συμβατικά υλικά που χρησιμοποιούμε και στην κανονική καρδιοχειρουργική που κάνουμε με στερνοτομή. Αλλά το key point είναι ότι γίνεται με μικρή τομή. Χρειάζεται κάποιο ειδικό εξοπλισμό και εκπαίδευση, αλλά στην ουσία, όταν λέμε ελάχιστα επεμβατική καρδιοχειρουργική, αυτό που εννοούμε είναι ότι αποφεύγουμε τη μέση στερνοτομή, την κλασική μέση στερνοτομή. Οτιδήποτε λοιπόν δεν περιλαμβάνει την κλασική μέση στερνοτομή είναι στον τομέα τη ελάχιστα επεμβατική καρδιοχειρουργική, είτε χρησιμοποιούμε ενδοσκόπια, είτε ρομπότ, είτε κάνουμε μίνι τομή στην πάνω μεριά του στέρνου. Δεν είναι καινούρια η ελάχιστη επεμβατική καρδιοχειρουργική, αναπτύσσεται και εξελίσσεται τα τελευταία 30 χρόνια. Φυσικά βοηθάει και η ανάπτυξη στα εργαλεία, στις κάμερες, στα ρομποτικά συστήματα, αλλά και στην επεμβατική καρδιολογία που σπρώχνουν προς αυτή την κατεύθυνση. Αλλά στην ουσία οι πρώτες προσπάθειες είχαν γίνει το 1994 με προσπάθεια αναστόμωσης στη μαστική στον πρόστιο. Το 1996 στη συνέχεια γινόντουσαν βαλβίδες οι οποίες γινόντουσαν χωρίς στενοτομή. Φτάσαμε περίπου στο 1998 που χρησιμοποιήσαμε ρομποτικά συστήματα και το 2004 που άρχισαν να χρησιμοποιούνται συστήματα ενδοσκοπικής αφαίρεσης μοσχευμάτων. Η τομή που βλέπουμε αριστερά είναι αυτή η παραστερνική, έχει εγκαταλειφθεί πλέον, αλλά ήταν μια πρώτη προσπάθεια αποφυγής της μέσης στερνοτομής για αντικατάσταση αορτικής βαλβίδας. Στη μέση είναι το σύστημα Hardport και αυτό έχει εγκαταλειφθεί, αλλά ήταν από τα πρώτα συστήματα απόπειρας τοποθέτηση στη μαστική στον πρόστιο με μικρές τομές και με ports. Και δεξιά βλέπουμε μια κλασική μίνι στερνοτομή, την οποία χρησιμοποιούμε και σήμερα, και από εκεί και πέρα από εκεί υπάρχει εξέλιξη. Υπάρχουν οι μικρές τομές στο πλάγιο θωρακικό τείχομα που γίνονται κολποκυλιακές βαλβίδες, όγκοι μυξώματα όπως θα πούμε παρακάτω, οι παραστερνικές τομές δεξιά που μπορούν να γίνουν επεμβάσεις αορτικής βαλβίδας, και υπάρχουν και οι εξωτικές τομές, οι οποίες είναι σχεδόν αόρατες γύρω από τη θηλαία άλο, που και αυτές έχουν τις ενδείξεις τους. Είναι μόνο τελικά οι μικρές τομές, γι' αυτό θέλουμε να κάνουμε μόνο μια ελάχιστα επεμβατική καρδιοχειρουργική πράξη? Η απάντηση είναι όχι. Υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες που δεν θέλω να σας βομβαρδίσω, οι οποίες λένε ότι οι ασθενείς αυτοί έχουν μικρότερο τραύμα και άρα έχουν μικρότερη διάρκεια νοσηλείας, αιμορραγούν λιγότερο, κινητοποιούνται ταχύτερα, λιγότερο πόνο, βραχύτερη νοσηλεία. Μεσοπρόθεσμα οι ασθενείς αυτοί γυρνάνε νωρίτερα στην κανονικότητα, οδηγούν πιο νωρίς, μπορούν να κοιμηθούν στο κρεβάτι, όχι απαραίτητα ανάσκελα, σε βραχύ χρονικό διάστημα. Έχουν πολύ καλό κοσμητικό αποτέλεσμα που το κοιτάνε οι ασθενείς πλέον, όπως θα πούμε παρακάτω. Και φυσικά έχουμε και τα εξαιρετικά μακροπρόθεσμα αποτελέσματα της συμβατικής καρδιοχειρουργικής. Έτσι, το benchmark που λέμε, είτε αυτό αφορά χειρουργικές βαλβίδων, είτε στεφανιαίο. Η μοναδική τυχεοποιημένη μελέτη, η οποία δεν ήταν καλοσχεδιασμένη και δέχτηκε κριτική, αν θέλετε, είναι η UK Mini Mitral Trial, η οποία αφορούσε την αιχμή του δώρατος των επεμβάσεων ελάχιστα επεμβατικής καρδιοχειρουργικής, είναι επεμβάσεις μητροειδούς, όπως τα πει και αργότερα ο κ. Λορογιάννης, η οποία προσπάθησε να δείξει αν υπάρχει τελικά διαφορά στην ποιότητα ζωής. Στο πρώτο καταληκτικό σημείο δεν έδειξε διαφορά, αλλά έδειξε κάποια άλλα σημαντικά πράγματα. Το πρώτο που έδειξε είναι ότι είναι ασφαλής σαν τις επεμβάσεις με στενοτομή, επεμβάσεις μητροειδούς που γίνονται με ελάχιστα επεμβατικό τρόπο, με πολύ καλά αποτελέσματα επιδιόρθωσης βαλβίδων, με μεγάλη ασφάλεια όσον αφορά τη θνητότητα, αλλά έδειξε επίσης και κάτι άλλο. Έδειξε ότι οι ασθενείς πάνε νωρίτερα σπίτι, και ένας άλλος δείκτης, ο οποίος είναι έμεσος δείκτης της ποιότητας ζωής, days alive and out of hospital, δηλαδή ασθενείς που είναι ζωντανοί και δεν είναι σε νοσοκομείο με τα εγχειρητικά, ήταν σημαντικά πιο βελτιωμένος σε αυτούς που δεν υποβλήθησαν σε στερνοτομή. Δύο πράγματα που θέλω να πω είναι ότι αυτή τη στιγμή στη Μεγάλη Βρετανία ελάχιστα επεμβατικές τεχνικές περίπου στο 18% των επεμβάσεων μητροειδούς, το υπόλοιπο 82% γίνεται με κλασική μέση στερνοτομή. Και το δεύτερο σημείο που θα μιλήσουμε και παρακάτω είναι ότι αυτές οι επεμβάσεις κρατάνε περισσότερο χρόνο, και σε χρόνο εξωσωματικής, ο οποίος είναι περίπου μισή ώρα παραπάνω στη συγκεκριμένη μελέτη, και σε χρόνο ισχυμίας της καρδιάς, ο οποίος ο χρόνος της αποκλεισμού είναι 11 λεπτά παραπάνω. Αυτή τη μελέτη την έβαλα περισσότερο για να δούμε και τη μίνι στερνοτομή, η οποία και αυτή δείχνει ότι οι ασθενείς μένουν λιγότερο και στη μονάδα και στο νοσοκομείο όταν πρόκειται να υποβληθούν σε αορτική βαλβίδα. Βέβαια, εδώ δεν έχουμε τυχεοποιημένη μελέτη. Έτσι λοιπόν τα πλεονεκτήματα είναι αρκετά και από τη σκοπιά του ασθενούς, αλλά έχει πλεονεκτήματα και ο χειρουργός από τη σκοπιά του, γιατί βλέπει καλύτερα, μπορεί να δείξει καλύτερα. Έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ τα συστήματα αυτά και έχω κάποια παραδείγματα, τα οποία και τα τρία παραδείγματα που βλέπετε είναι από την κλινική μας.
Βλέπετε πόσο ωραία βλέπουμε τη μητροειδή βαλβίδα πάνω αριστερά και περνάμε τα ράματα στο δακτύλιο. Εδώ αυτή η επέμβαση έγινε θωρακοσκοπικά. Μπορούμε να κλείσουμε κλέφτς, μπορούμε να περάσουμε το άσπρο ράμα που βλέπετε είναι προσθετικές χορδές και να επιδιορθώσουμε την οπίστια γλοχίνα εδώ της μητροειδούς. Δεξιά βλέπουμε το ρομποτικό σύστημα Da Vinci πόσο ωραία μπορεί να παρασκευάσει μια αριστερή μαστική αρτηρία σε όλο το μήκος. Δεν έχουμε τον περιορισμό ότι πάμε μέχρι τέρμα πάνω στο θώρακα και να τοποθετήσουμε και clips στους κλάδους της μαστικής. Και από κάτω βλέπουμε ένα μόσχημα σαφινούς φλέβας, το οποίο παρασκευάζεται με ενδοσκοπικό τρόπο, χωρίς να χρειαστεί να ανοίξουμε τη μεγάλη τομή στο πόδι, όποτε χρησιμοποιούμε φλεβικά μοσχεύματα, και ειδικά σε ασθενείς που είναι παχύσαρκοι ή διαβητικοί, αυτό έχει μια πολύ μεγάλη σημασία. Οπότε βλέπετε πόσο πιο άνετα μπορεί να γίνει αυτή η επέμβαση, πόσο καλύτερα βλέπουμε, πόσο καλύτερο αποτέλεσμα μπορεί να έχουμε στο να δείξουμε αυτή την ασθενή, να εκπαιδεύσουμε ή αν θέλετε να την πραγματοποιήσουμε βλέποντας καλύτερα. Το φάσμα των επεμβάσεων που προσπαθούμε να κάνουμε χωρίς στενοτομία όσο πάει και αυξάνεται. Καταρχήν να πούμε ότι όλες οι επεμβάσεις, οι περισσότερες επεμβάσεις μάλλον που γίνονται με ελάχιστο επεμβατικό τρόπο, γίνονται με εξωσωματική. Πολλοί ασθενείς από το στο γραφείο μου λένε: Α, θα μπούμε στο μηχάνημα. Προφανώς για να αλλάξουμε μια αορτική βαλβίδα ή αν θέλουμε να κάνουμε μια αντικατάσταση στην αορτή, μια επιδιόρθωση μητροειδούς, πρέπει αναγκαστικά να μπούμε στο μηχάνημα εξωματικής. Δεξιά λοιπόν τομές, επεμβάσεις μητροειδούς, τριγλόχινας. Επεμβάσεις αορτικής βαλβίδας μπορούν να γίνουν παραστερνικά, αφαίρεση καρδιακών όγκων με κολπικές επικοινωνίες, αλλά και συνδυαστικές επεμβάσεις, που σημαίνει ότι κάποιος έχει μητροειδή και τριγλόχινα μπορεί από την ίδια τομή να φτιάξει και τα δύο προβλήματα. Αριστερή τομή, off-pump, μπορεί να γίνει και on-pump, είναι κυρίως επεμβάσεις στεφανίων. Μια μαστική στο πρόστιο, πολλές φορές μπορεί να γίνουν και 2 και 3 μοσχεύματα, μάλιστα βάζοντας τον ασθενή στην εξωματική κυκλοφορία, διευκολύνεται. Και επεμβάσεις κατάλυσης κολπικής μαρμαρικής και σύγκληση οτίου αριστερού κόλπου, αυτό με ένα αστερίσκο, διότι πολλές φορές υπάρχουν τεχνικές που γίνονται είτε υποξυφοειδικά, είτε και από τις δύο μεριές του θώρακα, ανάλογα με το πώς θέλουμε να κάνουμε το box. Οπότε βλέπουμε ότι έχουμε αρκετές επιλογές όσον αφορά στο πώς θα προσεγγίσουμε. Και φυσικά υπάρχει και η μίνι στενοτομή, η οποία συνήθως είναι μέχρι το τρίτο μεσοπλεύριο διάστημα. Μπορούμε να κάνουμε επεμβάσεις αορτικής βαλβίδας, αν δεν μπορούμε να την κάνουμε με αριστερία παραστερνικά. Και φυσικά μπορούμε να κάνουμε και ορισμένα ανεβρίσματα αορτής. Βέβαια, όπως είπε πριν και ο κ. Ηλιόπουλος, πολλές φορές τα ανεβρίσματα σπρώχνουν την καρδιά προς τα κάτω και είναι δύσκολη η έκθεση. Αλλά υπάρχει ένα καλό ποσοστό ανεβρισμάτων που μπορεί να διορθωθεί χωρίς να χρειαστεί να κάνουμε πλήρη στενοτομή. Όλα αυτά τα ωραία πράγματα γίνονται σε αίθουσα που είναι εξοπλισμένη φυσικά, με κάμερες, με δισοφάγιο περιχογράφημα που πάντα έχουμε στην αίθουσα, με ειδικά εργαλεία. Και αξίζει και μια αναφορά στην εξωσωματική που είπα και νωρίτερα, όπου γίνεται από τα μοιραία αγκαία. Υπάρχουν ειδικές κάνουλες, οι οποίες προχωράνε από τη μοιραία φλέβα μέχρι την άνω κύλη φλέβα για να έχουμε καλή φλεβική επιστροφή. Ειδικά σχεδιασμένες, αν χρειαστεί να ανοίξουμε προφανώς και το δεξιό κόλπο. Και η αορτική επιστροφή, η αρτηριακή μάλλον επιστροφή γίνεται από τη μοιραία αρτηρία. Δεν είναι παιχνίδι ενός χειρουργού, αλλά είναι ολόκληρης ομάδας η ελάχιστη επεμβατική καρδιοχειρουργική και χρειάζεται εκτός από τους καρδιοχειρουργούς εκπαιδευμένοι αναισθησιολόγοι, υποστήριξη από τους καρδιολόγους, από το υπόλοιπο προσωπικό του νοσοκομείου, από εργαλειοδοσία κλπ. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο χρειάστηκε εκπαίδευση για να έχουμε καλά αποτελέσματα, όπως θα πω και παρακάτω. Αυτό επιτυγχάνεται μέσω επισκέψεων, μέσω πρόκτορων που έρχονται και βοηθούν. Εξομοιωτές έχουν τώρα αναπτυχθεί για την ελάχιστη επεμβατική καρδιοχειρουργική, αλλά θέλει και υποστήριξη διοικητική, οικονομική και καλή συνεργασία με συναδέλφους. Έχουμε κάποιους περιορισμούς, έχουμε πράγματα που μας προβληματίζουν. Προφανώς. Αναισθησιολογικά, οι περισσότερες επεμβάσεις για να γίνουν άνετα χρειάζονται αερισμό διπλού αυλού. Δεν είναι απολύτως απαραίτητο στις βαλβίδες, αλλά ειδικά όταν πρόκειται να παρασκευάσουμε τη μαστική, είτε θωρακοσκοπικά είτε και με το ρομπότ, χρειάζεται ο ασθενής να μπορεί να ανεχθεί αερισμό ενός πνεύμονα για κάποιο διάστημα. Οπότε κάποιοι που έχουν πολύ σοβαρό χάπι, προβλήματα πνεύμονος με κακή σπυρομέτρηση, μπορεί να μην μπορούν να το υποστούν αυτό. Αλλά υπάρχουν και περιορισμοί από την εξωματική κυκλοφορία. Δείξαμε πριν τα περιφερικά αγκαία, οπότε τουλάχιστον εγώ υποβάλλω στους ασθενείς μου σε αξονικές θώρακος και κοιλίας άνω κάτω για να δούμε αν υπάρχουν ασβεστώσεις, να δούμε το μέγεθος των μοιραίων, να δούμε ανομαλίες στην εκφολές της κάτω κύλης φλέβας, γιατί αυτοί είναι οι παράγοντες τα οποία θα τα βρούμε μπροστά μας στο χειρουργείο και μπορεί να χρειαστεί να αλλάξουμε το πλάνο μας. Και φυσικά όταν υπάρχει ανεπάρκεια στην αορτική βαλβίδα μητρίου βαθμού, αυτό δυσκολεύει πάρα πολύ να γίνει μια θωρακοσκοπική επιδιόρθωση, για παράδειγμα στη μητροειδή. Σχετικές αντεδείξεις, νοσογόνος παχυσαρκία. Ένας ασθενής που είναι παχύσαρκος έχει μεγάλη απόσταση από το δέρμα μέχρι το στόχο μας που είναι η καρδιά. Πολλές φορές χρειάζονται ειδικά εργαλεία. Πολλές φορές αυτοί οι ασθενείς έχουν και μεγάλη ποσότητα σπλαχνικού λίπους, η οποία δυσκολεύει την επέμβαση. Η παρουσία συμφύσεων, προηγούμενες επεμβάσεις στο θώρακα, ακτινοβολίες ή και προηγούμενες καρδιοχειρουργικές επεμβάσεις εδώ με αστερίσκο, διότι όλες αυτές οι τεχνικές καθυστερούν τον χρόνο του χειρουργείου και το οποίο έχει μεγάλη σημασία, όπως θα δούμε παρακάτω. Οι δυσμορφίες του θωρακικού τυχώματος, όπως είναι το πέκτους,
και οι συνδυαστικές επεμβάσεις που αφορούν και τα στεφανία. Γιατί φανταστείτε ότι αν κάποιος χρειάζεται ένα μόσχημα στον πρόσθετο κατιόδα και μια επιδιόρθωση μητροειδή, θα χρειάζεται να του κάνουμε 2 τομές, μία στη δεξιά μεριά, μία στην αριστερή, όπως είπα πριν. Μάλλον έχει καλύτερο νόημα να του κάνουμε μια στερνοτομή και να μπορούμε να κάνουμε το πλήρες χειρουργείο από εκεί. Πολύ βασικό όμως είναι να ξέρουμε ποιες επεμβάσεις με βάση την εμπειρία μας και τις δυνατότητές μας πιστεύουμε θα κρατήσουμε πολύ χρόνο. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί ο χρόνος είναι πάρα πολύ σημαντικός, ειδικά στην ελάχιστη επεμβατική καρδιοχειρουργική. Γενικά στην καρδιοχειρουργική, θα έλεγα. Δεν μπορούμε να αφήσουμε τον ασθενή στην εξωματική για πάρα πολύ χρόνο. Παλιότερα είχαμε το cut-off κάπου στα 180 λεπτά. Όταν ξεπερνάμε τα 180 ή αν θέλετε τα 200 λεπτά, τότε βλέπουμε ότι όλα οι παράγοντες θνητότητας και νοσηρότητας αυξάνονται δραματικά. Και μάλιστα υπάρχει μια πρόσφατη μελέτη που αφορά ελάχιστη επεμβατική καρδιοχειρουργική και μάλιστα μητροειδούς από ένα διεθνές registry που δείχνει ότι όταν περνάμε τα 60 με 90 λεπτά αποκλεισμού στην αορτή αυξάνονται δραματικά το σύνδρομο χαμηλής παροχής, η θνητότητα καθώς και η νεφρική ανεπάρκεια. Οπότε αυτά πρέπει να τα λαμβάνουμε πολύ καλά υπόψη μας. Είναι ο μοναδικός παράγοντας, αν δείτε τον πίνακα δίπλα, αυτοί οι 3 παράγοντες που είπα, η οποία η στατιστική σημαντικότητα αυξάνεται με το χρόνο αποκλεισμού της αορτής. Πόσο χρειάζεται ένας καρδιοχειρουργός? Χρειάζεται να κάνει μια επέμβαση την εβδομάδα, λέει αυτό το paper, και να φτάσει περίπου τα 100 χειρουργία για να μπορεί να είναι άνετος και να περάσει την καμπύλη εκμάθησης. Και όντως, όσο περισσότερες κάνει κανείς, τόσο καλύτερος γίνεται, τόσο καλύτερα είναι τα αποτελέσματα. Και αυτό μάλλον έχει να κάνει με αντιμετώπιση επιπλοκών, αναγνώριση επιπλοκών και την ταχύτητα της επέμβασης. Και φυσικά υπάρχουν καρδιοχειρουργοί που είναι καλοί, αλλά δεν μπορούν ποτέ να προσαρμοστούν στα συστήματα αυτά. Υπάρχουν άλλοι που τα παίρνουν εντός εισαγωγικών καλύτερα και άλλοι που χρειάζονται την καμπύλη εκμάθηση, όπως βλέπετε σε αυτές εδώ τις καμπύλες, που κάποιοι καρδιοχειρουργοί μπορεί να δυσκολεύονται να φτάσουν καλά αποτελέσματα, κάποιοι να τα φτάνουν πολύ γρήγορα και κάποιοι να τα φτάνουν τα πολύ καλά αποτελέσματα μετά από μια καμπύλη εκμάθησης. Παρ' όλα αυτά, συνολικά, ακόμα και σε συνδυαστικές επεμβάσεις, υπάρχει μια προσπάθεια προς την ελάχιστη επεμβατική καρδιοχειρουργική. Τα ποσοστά δείχνουν ότι είναι κοντά στο 20, όπως είπα πριν για την Αγγλία, και σε ορισμένες άλλες κέντρα, όπως είναι αυτό του Μπάρι, κοντά στο 35-40% των επεμβάσεων όσον αφορά ειδικά τις κολποκυλιακές βαλβίδες. Οπότε υπάρχει ένα σχετικό penetration. Ο λόγος που υπάρχει αυτό το penetration είναι ότι οι ασθενείς αρχίζουν και ενδιαφέρονται πολύ, και θα τελειώσω σε λίγο, όχι μόνο για το πόσα χρόνια θα ζήσουν, αλλά και για την ποιότητα της ζωής. Και αυτό είναι ένα μήνυμα που είχαμε πάρει με τη χρήση των βιολογικών βαλβίδων πριν την εποχή των TAVI. Οι ασθενείς από τότε δεν θέλουν αντιπικτικά, πριν ακόμα αναπτυχθούν οι TAVI καλά, και διαπιστώνουμε ότι η ποιότητα ζωής μετράει μάλλον περισσότερο ή και το εξίσου πολύ με την ποσότητα της ζωής. Είναι μόνο το χειρουργείο? Μπορούμε να κάνουμε άλλα πράγματα? Χρειάζονται και άλλα πράγματα. Χρειάζεται fast track αποδιασωλήνωση των ασθενών. Προσπαθούμε να μείνουν στη ΜΕΘ λιγότερο χρόνο, να γυρίσουν πιο νωρίς στο θάλαμο νοσηλεία, στα φιλικά τους πρόσωπα, να κινητοποιηθούν πιο γρήγορα, να βελτιστοποιήσουμε τα διαιτολογικά τους. Διότι προσπαθούμε τον ασθενή να τον έχουμε προς τη δεξιά μεριά της διαφάνειας παρά από την αριστερή. Οπότε συμπερασματικά, η ελάχιστη επεμβατική καρδιοχειρουργική έχει σημαντικά πλεονεκτήματα. Οι ενδείξεις των παθήσεων και οι ασθενείς που μπορούν να αντιμετωπιστούν με τον τρόπο αυτό αυξάνονται και θα συνεχίσουν να αυξάνονται με τη βοήθεια και της τεχνολογίας. Απαιτείται προσοχή όμως σε κάποιες αντιδείξεις, στην καμπύλη εκμάθησης και σε πολύπλοκες επεμβάσεις, οι οποίες μπορεί να αυξήσουν πολύ τον χειρουργικό χρόνο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Ρουμπελάκη.